This video contains a large dose of autism and stupidity. We are not responsible for low IQ or addiction to men. Watch at your own risk. Λοιπόν, μάγκες, είμαστε εδώ. Ξανά comeback. Έχουμε εδώ το free, η μαγική σκόν του Peter Parker. Peter Parker. Λοιπόν... πρώτα μπαίνεις με το... Κάτσε, να σου δείξω. Εδώ είμαστε. Κουρευτήκα σήμερα. Δεν φαίνεται ότι κουρεύτηκε σήμερα. Ξέρω. Αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, κάνουμε εδώ το καλό το πράγμα. Θες και εσύ shaker? Ωραία, το κάνω τεράσκου. Ναι. Με το τεράσκου ξεκινάει το vlog. Με dry scoop. Με dry scoop. Ή με το άλλο το βίντεο θα δείτε. Ωραία, γιατί δεν μου λέτε. Λοιπόν, παιδες... Ωραία, με το σπίτι μου. Να το πήγω στο πλάνο. Έτσι. Πρέπει να μπω στο πλάνο. Λοιπόν, Κοντούλης. το κάνουμε, το βαράμε και πάμε. Έχουν πεθάνει παιδιά, όχι τίποτα ιδιαίτερο. Και μου έχουν αφήσει κάποια πράγματα στη μάπα μου. Τέλος πάντων.